Γεια σας! Εύχομαι όλες και όλοι να είστε καλά και καλώς ήρθατε πάλι πίσω στο κανάλι μου. Στο σημερινό βιντεάκι, αγάπες μου, θα κάνουμε ένα βιντεάκι που πολλοί youtubers κάνουν, και εγώ είπα να το κάνω στο κανάλι μου. Είναι αγαπημένα προϊόντα, 5 και 1 αγαπημένα προϊόντα κάτω από 10 ευρώ. Πάμε λοιπόν να τα δούμε μαζί και θα ξεκινήσω με ένα άρωμα τύπου είναι για την ακρίβεια. Είναι αυτό εδώ, είναι από C, από Armani και είναι από Ace Cosmetics. Έρχεται σε αυτήν εδώ τη συσκευασία τετράγωνη, πολλές φορές το έχω πετύχει και σε μια έτσι πιο στρογγυλή συσκευασία, πρέπει να είναι ή 30 ή 50 ml, δεν γράφει, θα σας γελάσω, τέλος πάντων. Λοιπόν, τα συγκεκριμένα αρωματάκια βγαίνουν σε διάφορους τύπους αρωμάτων, σε διάφορες αντιγραφές επώνυμων αρωμάτων. Dior Poison, που είναι το αγαπημένο μου, αυτό σας το λέω, από Lancome, από Estée Lauder, από πάρα πολλές, σχεδόν όλα τα επώνυμα brands από αρώματα, και τα βγαίνουν σε τύπους και σε μια πιο οικονομική τιμή, και το άρωμά τους, ας πούμε, κατά κάποιον τρόπο φέρνει πάρα πολύ στο αυθεντικό του. Πολλά από αυτή την εταιρεία που έχω δοκιμάσει με έχουν ικανοποιήσει πάρα πολύ σαν ποιότητα, σε σχέση τιμής ποιότητας. Φέρνουν πάρα πολύ, μοιάζουν στα αυθεντικά τους αρώματα. Το συγκεκριμένο είναι το Armani, το C, και μοιάζει πάρα πολύ, αρκετά πολύ, με το αυθεντικό άρωμα. Είναι ένα ούτε πολύ δυνατό, αλλά ούτε και ελαφρύ άρωμα. Εγώ για τα δικά μου γούστα θα το χαρακτήριζα ενδιάμεσο. Μου αρέσει πολύ σαν άρωμα, το χρησιμοποιώ και το φοράω. Και πρωί θα το βάλω, αλλά κυρίως βράδυ, αφήνει μια έντονη μυρωδιά και 6 με 8 ώρες εγγυώμαι, δηλαδή σε μένα, με τα δικά μου δεδομένα, κρατάει πάνω μου και μυρίζει αρκετά όμορφα. Αφήνει ένα πολύ όμορφο και ένα πολύ ωραίο άρωμα, και η τιμή τους είναι μόλις τα 3,5 ευρώ. Εγώ τα παίρνω από ένα φαρμακείο, μπορείτε να τα βρείτε φυσικά και σε καταστήματα καλλιτικών και τα σχετικά. Έτσι, μεγάλη ποικιλία υπάρχει, οπότε, παιδιά, είναι τέλειο. Θα το κάνω. Και μια δοκιμή πάνω στο χέρι μου. Φανταστικό, υπέροχο. Μοιάζει πάρα πολύ το αυθεντικό του. Δοκιμάστε τα αρώματα από τη συγκεκριμένη σειρά. Εγώ οποιοδήποτε άρωμα έχω δοκιμάσει, γιατί έχω δοκιμάσει πάρα πολλά αρώματα από τη συγκεκριμένη σειρά από Ace Cosmetics, που είναι αντιγραφές από επώνυμα αρώματα, είναι τύποι επώνυμων αρωμάτων, μου άρεσαν πάρα πολύ, οπότε λέω, σας συστήνω να τα δοκιμάσετε και να μου πείτε τη γνώμη σας για αυτά. Υπάρχουν πάρα πολλοί βέβαια τύποι αντιγραφές επώνυμων αρωμάτων. Η συγκεκριμένη εταιρεία εμένα με έχει βολέψει πάρα πολύ όταν θέλω κάτι πιο οικονομικό, μα δεν έχω πάντα χρήματα να δώσω 80 και 100 ευρώ για ένα ακριβό καλό μπουκάλι άρωμα, οπότε είναι μια εναλλακτική, καλή, εύκολη και καλή λύση. Περνάμε παρακάτω και έχω ένα προϊόν από Essence, είναι από τη σειρά Color and Care και είναι στην ουσία σκληρυντικό, θεραπεία σκλήρυνσης και χρώμα μαζί. Είναι αυτό εδώ. Είναι το νούμερο 1 Take a Break. Δίνει ένα πολύ ωραίο άσπρο χρώμα και ενδυναμώνει και σκληρύνει τα νύχια. Δεν χρειάζεται δηλαδή να βάλουμε σκληρητικό και βάση από κάτω. Πάρα πολύ ωραίο προϊόν. Είδα διαφορά στα νύχια μου, τα σκληραίνει. Βερνίκι που κρατάει και κοστίζει νομίζω γύρω στα 3 ευρώ, 3,5 κάπου τόσο. Θα τα βρείτε Essence στα Hondos και σε διάφορα άλλα καταστήματα που υπάρχουν καλλιτικά από Essence. Τώρα, έχω πάλι από Essence ένα προϊόν μακιγιάζ, γενικά όλα τα υπόλοιπα, τα 4 προϊόντα που έμειναν να σας δείξω, είναι προϊόντα μακιγιάζ. Είναι αυτό εδώ το gel φρυδιών, η μάσκαρα φρυδιών, το Make Me Brown, το οποίο είναι ένα καταπληκτικό προϊόν. Είναι μια υπέροχη μάσκαρα φρυδιών με ένα πολύ ωραίο βουρτσάκι, είναι αυτό εδώ το μικρούλικο. Βολεύει πάρα πολύ στο να χτίσουμε τα φρύδια μας και να τα έχουμε σε ένα σημείο ομοιόμορφο, χωρίς να κουνιούνται πέρα δόθε οι τρίχες, οι περίτες τριχούλες.
και λένε ότι είναι dupe από τις Benefit, από το προϊόν της Benefit, δεν θυμάμαι το όνομά του, από ένα τζελ φρυδιών, μάσκαρα φρυδιών της Benefit, και όντως ναι, μοιάζει πάρα πολύ και κάνει αρκετά καλή δουλειά και μόλις στα 2,5 με 3 ευρώ, καταπληκτικό προϊόν. Εγώ όμως έκανα ένα λάθος στο συγκεκριμένο προϊόν, αυτό καθαρά dislike δικό μου είναι. Δεν είναι δηλαδή κάποιο λάθος από την εταιρεία, κατά τα άλλα είναι φανταστικό σε άλλη απόχρωση που το δοκίμασα. Πήρα τη λάθος απόχρωση, πήρα το νούμερο 1 που είναι Bloating Browns, δηλαδή είναι για ξανθές. Εγώ είμαι μελαχρινή. Οπότε ναι, πήρα τη λάθος απόχρωση και στο δικό μου φρύδι δεν έκατσε, αλλά σε άλλους που το είδα είναι στρωσετέλεια, καταπληκτικό προϊόν, το έχω δει από πάρα πολλούς YouTubers, είναι ένα πολύ γνωστό προϊόν και πολύ αγαπημένο, πραγματικά αξίζει να το δοκιμάσετε, θα με θυμηθείτε. Από Golden Rose έχω αυτό εδώ το υγρό matte κραγιόν, είναι από τη σειρά Long Stay Liquid Matte Lipstick, είναι kiss proof, δηλαδή δεν αφήνει σε ποτήρια, σημάδια κατά σχετικά. Αν πάμε να δώσουμε κάπου ένα φυλάκι π.χ. δεν θα αφήσουμε σημάδι. Anyway, λοιπόν, έχω την απόχρωση 04 αυτή που σας δείχνω τώρα. Έχουν γύρω στα 4,5 με 5 ευρώ. Έχει πάρα πολύ ωραίες αποχρώσεις, καλοκαιρινές, χειμωνιάτικες, και αυτά τα κραγιόν απλά είναι έρωτας για μένα. Έχω αρκετά από τη σειρά και φυσικά εντάξει δεν παίζει, θα την πάρω όλη. Φας, πιείς, καπνίσεις, φιλήσεις μένουν αναλύωτα. Είναι matte. Και να σας πω ένα τρίκ για τα matte κραγιόν. Με μία στρώση καταρχήν είσαι εντάξει, έτσι, με το συγκεκριμένο υγρό κραγιόν. Θέλει πάντα πολύ καλά ενυδατωμένα χείλη, να έχουμε απολεπισμένα και ενυδατωμένα χείλη, οπότε το κραγιόν να έχει το ανάλογο όμορφο αποτέλεσμα, έτσι. Παρακάτω τώρα, έχω να σας δείξω ένα μολυβάκι επίσης για τα φρύδια από W7, είναι αυτό εδώ. Είναι το Twist and Save, το οποίο μου έχει τελειώσει, δεν έχει να δείξουμε κάτι. Η μυτούλα του είναι αυτή εδώ η πλάγια και έχει και το βουρτσάκι του. Τιμούλα δεν θυμάμαι, πάντως είναι προϊόν σίγουρα κάτω των 10 ευρώ, πολύ οικονομικό προϊόν και πολύ αξιόπιστο. Δίνει πάρα πολύ έντονο χρώμα, έχει μια πάρα πολύ καλή απόδοση, έντονη απόδοση. Δυστυχώς τώρα που σας είπα έχει τελειώσει και δεν μπορώ να το κάνω swatch για να το δούμε. Οπότε ναι, απλά σας το περίγραψα σαν προϊόν. Βοηθάει πάρα πολύ στο να κάνουμε το σχήμα των φρυδιών μας. Βοηθάει το σχήμα βασικά του μολυβιού που είναι έτσι. Πάρα πολύ καλό προϊόν και πολύ οικονομικό. Ένα επόμενο προϊόν που είναι και το τελευταίο είναι ένα pigment που το είχα γύρω στα 2-3 χρόνια που το είχα πάρει, αλλά ούτε καν το χρησιμοποίησα. Δεν το είχα δώσει σημασία. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, anyway, κάποια στιγμή αποφάσισα να το χρησιμοποιήσω. Είναι αυτό εδώ το μπρονζέ, το υπέροχο μπρονζέ, η απόχρωση του είναι αυτή ακριβώς εδώ που βλέπετε. Θα σας το ανοίξω και να το δείτε. Είναι από Sephora, είναι από τη σειρά Rainbow Priorities και είναι η Illuminate Eye Powder νούμερο 359. Έρχεται στο κλασικό το βαζάκι που έρχονται τα pigments, σκιές σε pigment μορφή, δηλαδή σε μορφή σκόνης. Έχει πολύ καλή απόδοση και αν βρέξουμε το πινελάκι μας ή αν το ψεκάσουμε με το fix spray μας, έχει μια θεϊκή πραγματικά απόδοση. Πάρα πολύ ωραίο προϊόν, πολύ οικονομικό. Αυτά, αν θυμάμαι, τα είχαν βγάλει προσφορά. Είχα πάρει αυτό και ένα ακόμα μπλε, το οποίο δεν το χρησιμοποιούσα και το έδωσα σε μια φίλη μου. Είναι τέλεια. Πάρα πολύ ωραίο pigment, μου άρεσε πάρα πολύ. Γύρω στα 2 με 3 ευρώ το είχα πάρει, κάπου εκεί, κάπου τόσο, δεν θυμάμαι. Και για τέλος θα σας κάνω και ένα swatch στα προϊόντα, γιατί δεν σας τα έκανα. Έτσι, για να δείτε και την υφή τους. Φυσικά από κοντά είναι πάντα διαφορετικά. Και ξεκινάμε με το Long Stay Matte Lipstick από Golden Rose, είναι αυτό εδώ.
Είναι αυτό εδώ το καρπουζί θα το χαρακτήριζα. Δεν έχει στεγνώσει ακόμα. Υπέροχο χρώμα και διάρκεια. Την όζα δεν μπορώ να σας την κάνω ένα swatch, γιατί έχω άλλο χρώμα στα νύχια μου, οπότε anyway, απλά θα σας το δείξω σαν χρώμα έτσι. Δείτε το, να μην στάξει κιόλας. Δίνει ένα πολύ ωραίο άσπρο χρώμα. Το Make Me Brown από Essence, η μάσκαρα φρυδιών. Θα την κάνουμε και αυτή ένα swatch στο χέρι. Έτσι. Δείτε τι είναι αυτή εδώ. Το άρωμα το μύρισα, μυρίζει υπέροχα. Εντάξει, από την κάμερα δεν μπορούμε και να μυρίσουμε το άρωμα, οπότε όσο το έχετε δει live θα μου πείτε. Και για τέλος το Pigment, που σας έδειξα και σαν τελευταίο προϊόν. Θα το δούμε αρχικά σκέτο, δεν θα το δούμε βρεγμένο. Για να δούμε την υφή του. Είναι αυτή εδώ η υφή του. Γράφει πάρα πολύ ωραία. Αγαπημένο, σούπερ αγαπημένο. Τώρα που ακόμα είναι καλοκαίρι. Βασικά και το χειμώνα εγώ το φοράω, αλλά τώρα το καλοκαίρι είναι παραπάνω. Το φοράω συνέχεια, το χρησιμοποιώ. Το μολυβάκι δυστυχώς μου έχει τελειώσει για να το κάνουμε κάποιο watch. Αν το ξαναγοράσω θα σας το δείξω. Αυτό λοιπόν είναι το βιντεάκι μου, αγάπες. Ελπίζω να σας άρεσε. Πείτε μου τη γνώμη σας για τα προϊόντα, αν τα έχετε χρησιμοποιήσει, τι γνώμη έχετε, τι σας άρεσε, τι δεν σας άρεσε. Πείτε μου και τα δικά σας αγαπημένα προϊόντα κάτω των 10 ευρώ. Και επίσης, τώρα να πω κάτι άλλο εδώ. Θέλω να μου πείτε, όπως έχετε δει, το συνηθισμένο background μου είναι αυτό εδώ, του δωματίου μου, που με βολεύει να έχω την κάμερά μου για να κάνω τα γυρίσματά μου. Έτσι. Έχω κάνει και άλλα background στο δωματίο μου, είτε από τη μεριά της βιβλιοθήκης μου, είτε από τη μεριά του παραθύρου μου που έχω μια υπέροχη φούξ κουρτίνα. Θέλω να μου πείτε ποιο background σας αρέσει πιο πολύ. Βλέπετε τα περισσότερα βίντεο στο συγκεκριμένο background, γιατί το συγκεκριμένο background με βολεύει από θέμα κάμερας περισσότερο. Είναι πιο οργανωμένο για την κάμερα, δηλαδή με βολεύει εμένα περισσότερο. Τώρα πείτε μου ποιο σας άρεσε και σας πω πολύ και θα κάνω το καλύτερο δυνατό για σας. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Θα τα πούμε σύντομα με νέο βιντεάκι. Να περνάτε καλά, μην ξεχνάτε εγγραφή και like στο κανάλι μου. Φιλιά πολλά!